Σίγουρα είναι ένα στοίχημα αυτό. Ο Παναθηναϊκός, να το πάρω λίγο αλλιώς, πρέπει να υποστηρίζει και Ευρώπη και πρωτάθλημα κάθε χρονιά. Είναι η ιστορία του και το βάρος φανέλας του, αυτά τα κλισέ που λέμε, που οφείλουν να τον οθούν στο να διεκδικεί και τους δύο στόχους. Αυτή τη στιγμή εγώ θα πω ότι επειδή είναι νέα η προσπάθεια και τώρα ξεκινάει η ομάδα να δείχνει τα διαπιστευτήριά της, να προσπαθεί μάλλον να δείξει τα διαπιστευτήριά της, πρέπει να πάει βήμα-βήμα, να μπει αρχικά στη League Phase του Conference League και όπως είπε και ο Νίστρουπ, να προσπαθήσει να κάνει πρωταθλητισμό. Υπάρχει έτσι μια καλή, ένα αισιόδοξο κλίμα, το οποίο όμως πρέπει να το αποδείξει η ομάδα στις 4 γραμμές του γηπέδου. Εκεί είναι το κρίσιμο σημείο, όχι οι στόχοι που βάζουμε. Αν δεν τους υλοποιήσουμε, πρέπει ο Παναθηναϊκός να μπει δυναμικά αρχικά και στη League Phase και να ξεκινήσει και το πρωτάθλημα με ένα σερί, θα έλεγα εγώ, μέχρι την αγωνιστική με τον ΠΑΟΚ, ώστε να στέλνει σιγά σιγά μηνύματα στους αντιπάλους για να μπορέσει να κάνει αυτό το βήμα του πρωταθλητισμού και μιας καλής πορείας.